MGTV, η ομογένεια κοντά σας. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρισκόμαστε για άλλη μια φορά εδώ στη Νέα Υόρκη με τη στήριξη του Cosmos FM σε μια συναυλία που στηρίζει τις προσπάθειες του Hellenic Public Radio, του Cosmos FM, που υπάρχει εδώ και 27 χρόνια και εύχομαι να τα κατοστήσει πραγματικά, γιατί αγαπάει τον πολιτισμό, αγαπάει τους νέους, αγαπάει την τέχνη, και πιστεύω ότι είναι σημαντικό στις μέρες μας, όταν το συνέστημα έχει μουδιάσει, να μπορούμε εμείς να δίνουμε ένα τόνο αγάπης και ελπίδας για όλο τον κόσμο. Πιστεύω ότι η μουσική και το τραγούδι και η ποίηση είναι συγγενείς στην προσπάθεια αυτή. Η συναυλία στο Tribeca Performance Arts Center είναι αφιερωμένη στο έργο του Νίκου Γκάτσου, ένας από τους πιο σύγχρονους, θα έλεγα, ποιητές της χώρας μας, που έχει φέρει το ελληνικό τραγούδι με μια πιο σύγχρονη ματιά στη σύγχρονη Ελλάδα, μετά από τους πολύ μεγάλους μας δικούς μας ποιητές, τον Όμηρο, τον Ελίτη, τον Σεφέρη, μετά ήρθε ο Γκάτσος και φυσικά έγραψε ορισμένα από τα μεγαλύτερα τραγούδια που έχουν γραφτεί ποτέ στην ιστορία της Ελλάδος, και πιστεύω ότι μέσα από τα τραγούδια του αναβλύζει η αγάπη του για τη χώρα μας, για τον Έλληνα, για τον άνθρωπο, και πάντα γράφει για την ανθρώπινη αγωνία, τη φιλία, την πίστη στην αγάπη και στη χώρα μας. For about 20 years now. About 2500 years ago, 490 BC, the runner messenger Pheidippides ran from Marathon to Athens to announce the victory of the Athenians with the words Nenikikamen, joy to you who have won. Years later, it was decided that to honor this run, there will be an official Olympic event called Marathon Run, Marathonios, the same distance from Marathon to Athens. The runner messengers were very important in the ancient world, because at the time, without internet, cell phones, telephones, telegrams, faxes, the only way to send the news, may that be good or bad, was through runner messengers. That was the safest and fastest long-distance transmission of news. We fast forward 2,500 years later, and how appropriate that the weekend that New York is running the marathon, the same distance that Pheidippides ran, Cosmos FM, which is today's messenger, Cosmos FM is doing exactly what Pheidippides did and all the other runner messengers, sending the news by airwaves and the internet. So Cosmos FM, and GAIPIS, the organization that is running Cosmos FM, is honoring Mr. Marios Frangoulis with the Pheidippides Award. The same weekend, the marathon weekend, we're going to have a concert by Mr. Marios Frangoulis, dedicated to the poetry of Nikos Gatsos. We'll talk about all these events, but first let me invite Mr. Nikos Papakostandinou, who is in charge of the United Nations Mission Office, Press Office. So, Marios is very, I can say, right. He's close to our heart. As a person and as a voice, I think those two go together, and I'm very proud and honored and humbled. Να το καλωσορίσω στο γραφείο τύπου. I'm one of your admirers. I know, other people that are here tonight. We can join.
join and establish a fan club of Marius, if there has not been one already in the making or already in existence. With that, I'll cut it short. Welcome. It's a pleasure, really, and an honor to have you tonight here. And with that, I'll just welcome all of you. And I hope to see you back in a similar event soon before January. Organizing the Philippides Award Gala Dinner. On behalf of the board, a longtime member of the board, Mr. Polis Kyriakou. Καλησπέρα σας, εγώ θα μιλήσω ελληνικά. Εκ μέρους του Chairman του Γουστάδου Σούσου και του Συμβουλίου του Κόσμου Σεφιάν, θα πρέπει να σας καλώσω εδώ. Καλησπέρα σήμερα εδώ, να προσέξω στο γραφείο αυτό το ραδιόφωνο, αυτός ο οργανισμός που μέσα στο όνομα του εμπερικλεί τη λέξη educational, εκπαιδευτικό οργανισμός, είναι ένας οργανισμός ο οποίος έχει στόχο να προωθεί την ελληνική γλώσσα και την ελληνική κουλτούρα. Πίσω από αυτό το βραβείο, το βραβείο Φιντιμπίδιο, που σε λίγες μέρες ευνηθεί ο κ. Βραβείος, κρύβεται μια ιστορία, κρύβεται ένα μήνυμα, ένα νόημα και φαντάζομαι όλοι σας καταλαβαίνετε ότι όταν ζούμε στη διασπορά, είμαστε υποχρεωμένοι να συνεχίσουμε αυτή την ιστορία και αυτόν τον πολιτισμό. Με την παιδεία, με το καλό ραδιόφωνο, με τις εκπομπές που κάνουμε εδώ και τόσα χρόνια με τόσους πολλούς εθελοντές, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τον προορισμό αυτού του ραδιοφώνου και το στόχο μας. Λοιπόν, είμαι πολύ χαρούμενος που φέτος η επιλογή έγινε ώστε να τιμηθεί ο κ. Μάρκος Φορτίνης, ο οποίος είναι σαν ένας πρέσβης που στα τόσα ταξίδια του προσωπεύει την Ελλάδα σαν ερμηνευτής, γιατί φαντάζομαι και οι δημιουργοί και οι ερμηνευτές κάποια στιγμή κουβαλάνε τον πολιτισμό μας. Χωρίς τον ερμηνευτή, η δημιουργία παραμένει στα χαρτιά και στις νότες. Θα έχουμε το Φοιτητήριο Βραβείο, γιατί συστηματολένει θα έχουμε τη συναυλία, μια σημαντική συναυλία μέσα από την οποία θα αγκαλιάσουμε την πίεση αυτού του μεγάλου ποιητή και αισθητικού του Νικουλάτσου. Σας ευχαριστώ που ήρθατε και ευχόμαστε καλή επιτυχία και στον κόσμο σε ΦΕΜ και στην Ελλάδα. Now it's a great honor and privilege to present Mrs. Anna Stasou. She's a well-known television journalist and she's a chair lady of the gala, and she will be also the mistress of ceremonies that evening. I will speak in English the rest of the time. I'm second generation Greek American, so that's my excuse. I am delighted to be here. Thank you so much for having us. I'm so happy that Mario is back in the United States. I just want to say what I said on the air last week, that I feel so proud to be Greek. In every TV market across the country that I worked in, the Greek community really embraced me and loved me and gave me their support. And it is my greatest privilege and honor and happiness to give back in any capacity I can. So over the years, so many times I was asked to serve as mistress of ceremonies and chair lady of certain events. And as I said, it was my greatest joy because I feel I could not have succeeded in my career without the support of the Greek community. I am very, very blessed to know Ioana Yiannopoulos, who introduced me to Cosmos. A wonderful fit for me since I, gave almost two decades to television news. As you can imagine, I fervently believe in the power of broadcasting and using the airwaves to reach people, to educate them, in this case, to promote Hellenism and to promote the arts and culture. We have such a beautiful culture and history, so it's wonderful to listen to Cosmos and really feel so proud to be Greek. I feel very indebted to Cosmos because I would not have met Mario, who is a dear friend of mine now, if not for the Cosmos event 2 years ago when Yannis Markopoulos was honored. It was my greatest honor to serve as mistress of ceremonies that evening, and I put Mario on the spot and invited him up to the podium, even though he was not supposed to be part of the program. And I'm so glad I did because we formed an instant bond. I was instantly impressed with Mario's refinement, his intelligence, his talent, which speaks for itself. The next day at the concert, I was just so touched. I tell people that Mario's music really touches my soul. He inspires me to be a better person. He makes me so proud to be Greek.
and he just makes my world a much more beautiful place. So I'm so happy that we can share him with the rest of the world. And I know that the Cosmos concert on November 2nd is going to be amazing. I am so happy he'll be here and really proud of him for choosing such a wonderful concept of trying to promote the work of Nikos Katsos, who obviously is an extraordinary Greek poet and lyricist. And I know Mario feels so strongly about promoting Greeks who have made such wonderful achievements to the world. So I know it's going to be a fabulous concert. And I just want to end by saying that I believe Mario is really our best ambassador. He goes around the world, he represents Greece so beautifully with his strong work ethic, his incredible spirit, his zest for life, his passion. He touches people of all races, religions, ethnicities. He really is a great unifier. And I believe that we have nobody else who can better represent the Greek people right now. So we need to put all our support behind him, and obviously behind Cosmos, which does so much great work in our community. And again, I'm honored to be part of these festivities. I look forward to the dinner where Mario will be receiving the award, and of course the concert, which is going to be amazing. We're so excited. So please make sure you come and tell all your friends. It's going to be a really unique opportunity to hear something very different. So thank you for letting me be here this evening and for involving me. Πραγματικά πολύ περήφανος που είμαι Έλληνας, που βρίσκομαι εδώ στη Νέα Υόρκη, κοντά σας για άλλη μια φορά. Και εγώ είμαι παιδί του απόδημου ελληνισμού, στην ουσία, εφόσον έχω γεννηθεί στην Αφρική, γεννήθηκα στην Ροδεσία, στη Ζιμπάμπουε, τη σημερινή Ζιμπάμπουε. Και είχαμε έτσι μια πολύ μεγάλη ανάγκη να εκφραστούμε ελληνικά σε όποιο, στο Μουτάλι, στο σημείο που γεννήθηκα στην Αφρική. Έτσι, η αγάπη μου για την Ελλάδα ήταν πολύ βαθιά από πολύ νωρίς και από πολύ μικρό παιδί τραγουδούσα τα τραγούδια του Χατζηδάκη, του Τσιτσάνη, των μεγάλων συνθετών που μας έδωσαν αυτή τη μεγάλη κληρονομιά. Να πω ότι είμαι πολύ περήφανος που θα μου δοθεί η ευκαιρία να τραγουδήσω τα τραγούδια του Νίκου Κάτσου, γιατί ο Νίκος Κάτσος πιστεύω ότι είναι ίσως ένας από τους πιο σύγχρονους Έλληνες, σύγχρονους στιχουργούς, ποιητές, που έχουν συμβάλει στην κληρονομιά, στην πολιτιστική κληρονομιά της χώρας μας και μετά τους μεγάλους μας ποιητές στον Όμηρο, τους μεγάλους μας ποιητές όπως τον Σολομό, τον Ελίτη, τον Σεφέρη, υπάρχει και πάντα θα υπάρχει ένας Κάτσος. Πιστεύω ότι άνοιξε το δρόμο σε μια πιο σύγχρονη ελληνική πραγματικότητα μέσα από τον λόγο του και πιστεύω ότι την εποχή που μετά τον πόλεμο, το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που η Ελλάδα είχε τρομερές ανάγκες και κατά κάποιο τρόπο η τέχνη που έβγαινε μέσα από τον πόνο του ανθρώπου και την ανθρώπινη αγωνία που περνούσε ο Έλληνας τουλάχιστον την εποχή εκείνη, συνδέθηκε το όνομά του με τους μεγάλους συνθέτες, με τον Θοδωράκη, τον Χατζηδάκη, τον Ξαρχάκο, τον Μαρκόπουλο επίσης. Δεν έχει γράψει πολλά τραγούδια από τον Μαρκόπουλο, αλλά δύο τουλάχιστον έχει γράψει. Αλλά έχει γράψει σίγουρα όλα τα άλλα τραγούδια που εμείς τραγουδάμε σε καθημερινή βάση, από την Αθανασία, την Περιπανού, τον Κεμάλ, το Χάρτη με το Φεγγαράκι που έγραψε το 1948 με τον Μάνο Χατζηδάκη. Έτσι λοιπόν, μέσα από αυτή τη συναυλία ίσως δώσουμε το χαρακτήρα και το ύφος μιας ολόκληρης εποχής που ξεκινάει από το 1945-48 μέχρι το 1993 περίπου. Η Αμοργός υπήρξε φυσικά ένα από τα μεγαλύτερα του έργα που γράφτηκε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο, ίσως από τα πιο ποιητικά του έργα. Έχει καταθέσει το μυαλό του, την ψυχή του, την αγάπη του για την Ελλάδα, για τον Έλληνα, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον κόσμο. Όπως και πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει, ότι πολλά ξένα τραγούδια, όπως το «In the Cool of the Night»,
που τραγούδησε ο Nat King Cole, το είχε γράψει ο Νίκος Γκάτσος με τον Μάνο Χατζηδάκη. Τέλος πάντων, η δική του, ο ποιητικός του λόγος έχει τραγουδηθεί από τους μεγαλύτερους Έλληνες, από τη Μελίνα Μερκούρη, την Τζέννη Καρέζη φυσικά, την Φλέριντα Αντωνάκη, που για μένα ήταν μία από τις πιο μεγάλες τραγουδίστριες που έχουν αγγίξει την ιστορία μας, μαζί φυσικά με τους μεγάλους Έλληνες που έχουν ταξιδέψει στο εξωτερικό. Να πω ότι είναι μεγάλη μου τιμή που λαμβάνω το βραβείο Φιδιππίδη, γιατί πραγματικά το Φιδιππίδιο βραβείο, γιατί όλοι μας στη ζωή μαθαίνουμε να τρέχουμε, να γινόμαστε καλύτεροι, να προσπαθούμε να δίνουμε στο συνάνθρωπό μας, να γινόμαστε καλύτεροι κάθε μέρα που περνάει. Και ειδικά στην Αμερική, που χρωστάω πάρα πολλά στη χώρα αυτή, έχω πει σε συνεδέψεις μου ότι η Ελλάδα με προσγειώνει και η Αμερική με απογειώνει. Η αλήθεια είναι ότι στην Αμερική έχω κάνει ίσως τα μεγαλύτερα μου βήματα στην καριέρα μου. Από το Sometimes I Dream, η πρώτη φορά που υπέγραψα με τη Sony Classical, τουλάχιστον δισκογραφικά, γνώρισα πάρα πολύ σπουδαίους δημιουργούς, συνθέτες και ποιητές, και πάντα είχα τον Νίκο Γκάτσο, θα έλεγα, και όλους τους μεγάλους Έλληνες που μας έχουν δώσει αυτή την σπουδαία κληρονομιά ως σύμβολο και φάρο στην ψυχή μου και στην πορεία μου, πιστεύοντας ότι ποτέ δεν πρέπει να τραγουδάω ευτελή τραγούδια ή τραγούδια χωρίς νόημα, χωρίς ουσία. Πρέπει πάντα το τραγούδι να έχει λόγο ύπαρξης. Πρέπει να εκπροσωπεί κάθε εποχή με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και έτσι με το Cosmos FM, που τι να πω, δεν θα σας πω πολλά, θα σας πω ότι αισθάνομαι ότι είναι η οικογένειά μου, ότι είναι το σπίτι μου, ότι συναντώ, έρχομαι εδώ και βλέπω τους αγαπημένους μου φίλους και συγγενείς, την οικογένειά μου κάθε φορά που βρίσκομαι στη Νέα Υόρκη, και με τον Βόλη που είναι και ποιητής και καλός άνθρωπος και ένας από τους πιο αγαπημένους μου φίλους στο ραδιόφωνο. Ξέρουμε, η Ελλάδα ξέρει από ραδιόφωνο, και όπως και το τρίτο πρόγραμμα που είχε ιδρύσει ο Μάνος Χατζηδάκης, έτσι και το Cosmos FM δίνει και συνεχίζει και δίνει ποιότητα, αγγίζει τον άνθρωπο, αγγίζει τους ακροατές του με τον πιο ειλικρινή και καθαρό τρόπο. Πριν από 2 χρόνια δόθηκε το βραβείο αυτό σε έναν από τους αγαπημένους μου συνθέτες, τον Γιάννη Μαρκόπουλο, ο οποίος μου έδωσε σαν Έλληνα συνθέτης, τότε δεν με γνώριζε τόσο πολύ το ευρύ κοινό, μου εμπιστεύτηκε ένα πολύ σημαντικό ελληνικό έργο, τον Ερωτόκριτο, σε ποιήση του Βιτσέντζο Κορνάρου, όπου παρουσιάσαμε την παράσταση αυτή στο Ηρώδιο, στο αρχαίο δύο Ηρώδιο του Αττικού, και μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να γνωρίσω ένα μεγάλο έργο, ένα μεγάλο συνθέτη, όλο το έργο στο σύνολο βέβαια είναι τεράστιο. Θα ήμασταν εδώ πολλές ώρες ακόμα, αλλά θέλω να σας πω ότι είναι ένας μεγάλος συνθέτης που έχει συνδέσει το όνομά του με τους μεγάλους μας ποιητές, με τον Σολωμό, με τον Σεφέρη. Εμένα μου έκανε αυτό το καλό, δηλαδή μου έδωσε αυτή την ευκαιρία. Έτσι λοιπόν εύχομαι και εγώ με τη δική μου σειρά, με τον δικό μου τρόπο, να συμβάλλω στην πορεία πολλών νέων καλλιτεχνών, όπως και το κάνω όποτε μπορώ και όσο μπορώ και με τον τρόπο που μπορώ, γιατί πιστεύω στα έργα τα ελληνικά, πιστεύω στους Έλληνες δημιουργούς, πιστεύω στην κληρονομιά μας, πιστεύω ότι τα νέα παιδιά οφείλουν, όχι μόνο θα έπρεπε, αλλά οφείλουν να συνεχίσουν να μαθαίνουν αυτά τα έργα,
να μαθαίνουν τι σημαίνει Ελίτης, τι σημαίνει Βιτσέζος Κορνάρος, τι σημαίνει Νίκος Κάσος, ποια είναι η Φλέρη Δεοντονάκη, ποιος είναι ο σύγχρονος και όχι μόνο ο αρχαίος πολιτισμός. Έτσι λοιπόν μας δίνεται η ευκαιρία με τον Κόσμος FM εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πρέπει να σας πω ότι ηλικιακά είμαστε πάρα πολύ κοντά. Εσείς είστε ένα χρόνο μεγαλύτεροι από μένα. Είστε 27 χρόνια μέσα στο επάγγελμα αυτό. Εγώ είμαι 26 χρόνια στο επάγγελμα αυτό. Από το 1988, όταν μου δόθηκε πρώτος ρόλος στον Le Miserable στον Οντίνο, στο Palace Theatre, όπου ξεκίνησα την πορεία μου μετά από την πρόσκληση του Sir Cameron Mackintosh, ο οποίος με άκουσε για πρώτη φορά και μου έδωσε έτσι το πρώτο βήμα στο θέατρο. Και να πω ότι πραγματικά το Φιλιππίδιο βραβείο ανήκει σε όλους τους Έλληνες και ανήκει σε όλους εσάς που δίνετε τον καλύτερό σας σε αυτό και πάσχετε για την Ελλάδα, για τον πολιτισμό, για την τέχνη. Εγώ πιστεύω ότι είμαι πολύ μικρός σε σχέση με όλους τους μεγάλους που έχουν παραλάβει αυτό το βραβείο εδώ και πολλά χρόνια πραγματικά και πιστεύω να μην σας προδώσω ποτέ και εύχομαι για τα επόμενα 27 σας χρόνια, να τα κατοστήσετε εύχομαι, να συνεχίσει αυτή η σχέση μεταξύ μας και να συνεχίσουμε να μπορούμε να παράγουμε πολιτισμό, να δίνουμε στα νέα παιδιά την ευκαιρία να μαθαίνουν αυτά τα έργα και να έρχονται κοντά σε μεγάλους συνθέτες και μεγάλους ποιητές. Καταγωγή από την Κωνσταντινούπολη, εγώ βέβαια γεννήθηκα στην Κωνσταντινούπολη και μεγάλωσα τα πρώτα χρόνια της, πέρασα τα πρώτα χρόνια τα παιδικά μου εκεί. Καθώς ήρθατε πολύ πρόσφατα από δύο συναυλίες στην Τουρκία, μία στην Άγκυρα και μία στην Κωνσταντινούπολη, θα μπορούσατε με δύο λόγια έτσι να μας πείτε μερικά λόγια για την εμπειρία σε αυτά τα μεγάλα εντάφη. Ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όταν ο Παναγιώτατος, ο κύριος Βαρθολομαίος, με προσκάλεσε για πρώτη φορά στην Κωνσταντινούπολη, μέχρι τη στιγμή αυτή είχα μέσα μου έτσι ίσως μία, δεν θα έλεγα άρνηση, αλλά είχα μία πολύ... ένα δισταγμό. Έλεγα ότι θα πάω στην Τουρκία, αισθάνομαι κάπως σαν να προδίδω τη χώρα μου, που αυτό φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν ήταν αλήθεια, γιατί άλλο η πολιτική και άλλο ο άνθρωπος. Πιστεύω ότι επειδή και η γιαγιά μου γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη και με γέμισε με πολύ όμορφες εικόνες και φυσικά σπουδαία μαγειρική, όπως καταλαβαίνετε, άρχισε να αλλάζει μέσα μου αυτός ο κόσμος που είχα πλάσει από μικρό παιδί μεγαλώνοντας στην Ελλάδα. Πηγαίνοντας στην Κωνσταντινούπολη φυσικά έβαλα τα κλάματα σαν μικρό παιδί, γιατί αισθάνθηκα ότι ήταν η πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια που συνδέθηκα ξανά με τη μνήμη της γιαγιάς μου, που ήταν ό,τι πιο ιερό και ό,τι πιο δυνατό μέσα στα παιδικά μου χρόνια. Η γιαγιά μου με μεγάλωσε. Αισθάνθηκα ότι έπρεπε κάποια στιγμή να εξαγνίσω αυτό το αρνητικό στοιχείο που είχα μέσα μου και πραγματικά έγινε. Πριν από πάρα πολλά χρόνια λοιπόν, σε μια συναυλία για την προσπάθεια της ελληνοτουρκικής φιλίας, βρέθηκα σε ένα πολύ μεγάλο χώρο, 5.000 ατόμων, να τραγουδάμε το Βόσπορο, όπου υπήρχαν ίσως 400 Έλληνες και 4.500 Τούρκοι, οι οποίοι όλοι τραγουδούσαν μαζί μου το Βόσπορο και όλοι κλαίγαμε και αγκαλιαζόμασταν και αισθανόμασταν ότι μα τι συμβαίνει, τι είναι αυτό που συμβαίνει πραγματικά στον κόσμο, πώς μας μεταφέρεται ένα μήνυμα. Έτσι λοιπόν αισθάνθηκα και τώρα, για άλλη μια φορά, γιατί το μήνυμα του κόσμου είναι τελείως διαφορετικό από το πολιτικό μήνυμα που δίνεται και διαδίδεται σε όλο τον κόσμο. Πιστεύω ότι ο κόσμος έχει ανάγκη τη φιλία και την αγάπη μεταξύ λαών. Υπάρχουν ακόμα πολλές οικογένειες, ελληνικές οικογένειες, που ζουν
στην Κωνσταντινούπολη, όχι τόσες όσες, όσες θα θέλαμε, αλλά η Ελλάδα είναι παρούσα παντού, σε όλη την Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη και στα μέρη όπου πήγαν οι Έλληνες και μεγαλούργησαν και φτιάξαν αυτά τα μεγάλα θέατρα όπου να παίζονται οι αρχαίες τραγωδίες και πραγματικά είχα η δική μου εμπειρία με την Τουρκία άλλαξε στην επαφή μου μέσα από τις συναυλίες αυτές, μέσα από την καλοσύνη του κόσμου και την αγάπη του κόσμου προς την Ελλάδα. Ένας νέος άνθρωπος που ασχολείται με τον δέχο του, ειδικά με την μουσική, κάποια στιγμή πρέπει να αποφασίσει ποιος είναι ο δρόμος του. Έχετε πει ότι σας βοήθησε σε ένας Μαρκόπουλος, ένας Γκάτσος. Από μικρό παιδί δεν είχατε σκεφτεί να πάρει τον πιο εύκολο δρόμο και τον πιο εύκολο δρόμο. Να σας πω, η πλευρά του πατέρα μου, σας έλεγα πριν, η πρόκληση λοιπόν, με έκανε να σκέφτομαι να ονειρεύουμε τα πιο δύσκολα. Να ονειρεύουμε το απόρθητο κάστρο, να ονειρεύουμε να φτάσω κοντά στα αστέρια. Δεν σκεφτόμουν ποτέ ότι θα μπορούσα να γνωρίσω ποτέ ένα Γιάννη Μαρκόπουλο, να μπορούσα ποτέ να τραγουδήσω τα τραγούδια του Μάνου Χατζηδάκη με το μουσικό σύνολο Μάνου Χατζηδάκη. Δεν θα σκεφτόμουν ποτέ ότι θα μπορούσα να πάω στο Λονδίνο και να παίζω πρωταγωνιστή στα μεγάλα musical του Λονδίνου. Αλλά πρέπει να πω ότι το χρωστάω σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό στους γονείς μου, γιατί μου έδωσαν την ευκαιρία βγαίνοντας με στο Δύο Αθηνών να σπουδάσω βιολί, να σπουδάσω μουσική από 6 χρονών. Να με πίεσαν πάρα πολύ, γιατί η αλήθεια είναι τα παιδιά τα πιέζουν όλο και πιο πολύ όσο περνάνε τα χρόνια, γιατί πρέπει να είναι καλύτερα από τους γονείς τους, όπως ξέρετε. Και οι δικοί μου γονείς, επειδή και οι δύο είχαν περάσει πολύ δύσκολα παιδικά χρόνια, τίποτα δεν ήταν εύκολο στην πορεία τους. Η γιαγιά μου από την Κέρκυρα, μια φτωχή οικογένεια στην ουσία, είχαν κάνει περίπου 13 παιδιά, τα οποία τα 6 δεν επέζησαν λόγω των καταστάσεων. Και έτσι ήταν πάρα πολύ δύσκολη η ζωή, το πώς θα επιβιώσει η οικογένεια αυτή. Δουλεύαν τα παιδιά από πολύ μικρά για να επιβιώσει η οικογένεια, το ένα παιδί βοηθούσε το άλλο. Έτσι λοιπόν η μητέρα μου, που ήταν μία από τις μεγάλες κόρες της γιαγιάς μου, μεγάλωσε τη θεία μου, τη Λούλα, η οποία θεία μου μεγάλωσε εμένα. Καταλάβατε, υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευθύνη λοιπόν για μένα, σαν ένα παιδί που ήμουν ίσως λίγο πιο τυχερό από τα παιδιά αυτά στην οικογένεια, να μπορώ να δώσω με τις ευκαιρίες που μου δόθηκαν στα νέα παιδιά, να μπορώ να κατακτήσω κάτι πιο δύσκολο, να μην βρω την εύκολη λύση, να μην βγω στα μαγαζιά που λένε και να τραγουδήσω τα απλά τραγούδια μόνο. Όχι, δεν τα συνομπάρω καθόλου. Πιστεύω ότι ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που πιστεύει. Εγώ πίστευα ότι είμαι φτιαγμένος για άλλα πράγματα, με όλο το σεβασμό. Και φυσικά οι γονείς μου με μίλησαν στη μεγάλη ποιήση από μικρό παιδί. Μπορεί να μην γνώριζα το έργο του Ελίτη, το Άξιον Εστί, αλλά γνώριζα τη μουσική. Ήξερα ότι μια μέρα ο δρόμος μου θα φτάσει, η πορεία μου τέλος πάντων θα φτάσει στον δρόμο που μου χάραξαν οι δικοί μου γονείς. Και έτσι έγινε. Δούλεψα πάρα πολύ, γιατί πιστεύω πάρα πολύ στην δουλειά και στην εκμάθηση και στην εκπαίδευση. Γι' αυτό μιλούσατε πριν για την εκπαίδευση, the education, and why public television is very important, and why I feel public television does what it does and how it nurtures and influences young generations. And I know how education influenced me, and the scholarships that I won, the Maria Callas Scholarship, the Onassis Scholarship, in a sense, changed my life.
had, you know, from that moment onwards, I had a purpose in my life. I had a vision that I had to realize in honor of my parents and in honor of those great teachers of mine. Θυμάμαι τον Μπάμπη Σιδηρόπουλο, ήταν ο δάσκαλός μου στο δημοτικό σχολείο στη Νέα Σμύρνη, ο οποίος στο τέλος της τάξης, επειδή ήθελε να δημιουργήσει έτσι μια μικρή παιδική χοροδία, μου ζήτησε να τραγουδήσω, όχι σε μένα, σε όλη την τάξη, τον Εθνικό Ύμνο. Και φυσικά βγήκα νομίζοντας ότι, ότι τραγουδούσα για όλη την Ελλάδα εκείνη τη στιγμή. Και πραγματικά αυτό είναι ένα συνέστημα που το κουβαλάω μέχρι σήμερα. Πιστεύω ότι όλοι οι Έλληνες έτσι είμαστε. Όλοι οι Έλληνες είμαστε περήφανοι και είμαστε περήφανοι όταν τραγουδάμε τον Εθνικό μας Ύμνο. Είμαστε περήφανοι όταν... μπορούμε με τον τρόπο μας να εκπροσωπούμε την πατρίδα μας, τη χώρα μας. Θα έλεγα δύσκολο και ακατόρθωτο και εύχομαι η ζωή να μας γεμίζει συνέχεια προκλήσεις για να μπορούμε να ξεπερνάμε τον εαυτό μας και να πηγαίνουμε ακόμα πιο ψηλά, να συνεργαζόμαστε με ακόμα πιο μεγάλους δημιουργούς, αν και οι δημιουργοί που έχω συνεργαστεί μέχρι τώρα πραγματικά στάθηκα πολύ τυχερός. Και πιστεύω ότι υπάρχει και στο μέλλον ένας μεγάλος Κάτσος, υπάρχει και στο μέλλον ένας μεγάλος Θεοδωράκης, ένας μεγάλος Πουτσίνι, ένας μεγάλος Βέρντι, για να μην μένουμε μόνο στους Έλληνες, ένας μεγάλος Σέξπιρ. Πιστεύω στο μέλλον και πιστεύω ότι και εμείς θα είμαστε μέρος του μέλλοντος, αν το πιστεύουμε κι εμείς πραγματικά. Εύχομαι λοιπόν υγεία, αγάπη σε όλο τον κόσμο, να μπορούμε να δαμάζουμε τα φαντάσματά μας, να μπορούμε να δαμάζουμε τους εαυτούς μας και τις καθημερινές μας δυσκολίες και να κοιτάζουμε ψηλά και μόνο ψηλά. Το πρόγραμμα, κοιτάξτε, αν και δεν ήθελα να είναι βιογραφικό, γιατί ούτως ή άλλως, αν πραγματοποιήσουμε ένα βιογραφικό πρόγραμμα του Νίκου Κάτσου, θα πρέπει να κάνουμε συναυλίες για τρεις εβδομάδες και όχι για μία συναυλία. Προσπάθησα λοιπόν να επιλέξω και χρονολογικά, ξεκινώντας από το χάρτη με το φεγγαράκι, που για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο τραγούδι. Μέσα στην απλότητά του κρύβει ένα μεγαλείο. Αυτή η γλυκιά μελαγχολία που έχει κάποιος όταν εύχεται αυτό το φεγγάρι να είναι πραγματικό και όχι χάρτινο. Όλη λοιπόν η ποίηση, ο ρομαντισμός και ο τρόπος του να πρέπει να σκεφτόμαστε διαφορετικά και να πρέπει να δίνουμε την αίσθηση της ελπίδας και της χαράς ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές, είναι αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε με το πρόγραμμα αυτό. Φυσικά θα τραγουδήσω αποσπάσματα από διάφορες περιόδους, από τη μυθολογία, από τους αντικατοπτρισμούς, από διάφορες περιόδους που έγραψε ο Κάτσος πολλά τραγούδια και φυσικά από τη ρωμαϊκή αγορά, τη λαϊκή αγορά, τραγούδια που έχουν γεννηθεί μέσα από την αγωνία του Έλληνα μετά τον πόλεμο. Ο τρόπος που ζούσε ο Έλληνας, ο τρόπος που ονειρευόταν ο Έλληνας για μια καλύτερη Ελλάδα. Αυτό που πιστεύω και σήμερα, αυτό που πιστεύω ότι ενώ στην Ελλάδα έχει μουδιάσει κάπως το συναίσθημα, εμείς δίνουμε αγάπη, εμείς δίνουμε ελπίδα, ευχόμαστε για μια καλύτερη Ελλάδα κάθε μέρα. Πιστεύω ότι η τέχνη και ο πολιτισμός δίνουν το δικαίωμα σε όλο τον κόσμο να ανακαλύψει την Ελλάδα. Και είναι χρέος μου, ειδικά σε μια στιγμή που μου δίνεται το Φιδιπίδιο V,
βραβείο, να εκπροσωπήσω την Ελλάδα στο εξωτερικό ως Έλληνας και με ελληνικά τραγούδια βγαλμένα μέσα από τη ζωή. Εδώ, στη Γαλλία της Νέας Υόρκης. Αν μου επιτρέπετε, για την κυρία Άντρια Στάσου και την οικογένειά της, που με αγκάλιασαν και με έφεραν στο σπίτι τους και με κάναν μέλος της οικογένειάς τους, θα έλεγα, και οι γονείς της, αλλά και η Άντρια, που πιστεύω ότι εκτός από το μεγάλο της ταλέντο να είναι μια εκπληκτική δημοσιογράφος και ομιλήτρια και στηρίζει τους Έλληνες και την Ελλάδα και τον πολιτισμό, είναι μια παραδειγματική μητέρα, μια παραδειγματική φίλη. Έχει δύο υπέροχα παιδιά, τον Πίτερ και την Κατερίνα. Δεν ξέρω, νομίζω τα έχετε γνωρίσει σε κάποιες εκδηλώσεις. Τα οποία σπουδάζουν μουσική, αγαπούν την Ελλάδα βαθιά και πιστεύω ότι αυτό είναι το μεγάλο ταλέντο τελικά ενός ανθρώπου. Όχι μόνο το ταλέντο της δουλειάς τους, αλλά το ταλέντο του εσωτερικού τους χαρακτήρα, να μπορούν να δίνουν στα παιδιά τους τον καλύτερό τους εαυτό και τα παιδιά να είναι άξιοι συνεχιστές του έργου των γονέων. Πρέπει να σας πω ότι δεν ξεχάσαμε να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές. Είστε μέσα στη ψυχή μας. Εννοείται ότι ο εθελοντισμός έχει πολύ μεγάλη σημασία για το πώς, για την επιτυχία του κόσμου σε φέρουν και για την επιτυχία τη δική σας εδώ και 27 χρόνια, που πιστεύω ότι χάρη σε εσάς συνεχίζει να είναι δυνατή η παρουσία της Ελλάδας σε όλο τον κόσμο και ειδικά στην Αμερική. Μαρίνα, πω δύο λόγια για την Άντρια, διότι έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι το μοναδικό μέλος που έχει γεννηθεί στην Αμερική. Είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι είσαι Ελληνοαμερικανίδα και σε μέρος αυτού του συμβουλίου, που σημαίνει ότι μπορούμε να πάμε και λίγο παραπέρα. Ο κόσμος εφαίρεται το PPP είναι την έννοια ότι μεταφέρει το μήνυμα της νίκης που θέλουμε να ελπίζουμε με τα σημερινά ηλεκτρονικά μέσα. Υπάρχει όμως μια πολύ μεγάλη διαφορά. Ενώ ο Φιλιππίδης έτρεξε μόνος του, το Cosmos FM έχει την τύχη να μην τρέχει μόνο του, να λειτουργεί εδώ στη Νέα Υόρκη μέσα στο πλαίσιο των ομογενειακών μέσων μαζικής ενημέρωσης, στον τηλεοπτικό, στο ραδιοφωνικό, στον έντυπο και στον διαδικτυακό χώρο. Και το λέω αυτό γιατί πιστεύω ακράδαντα πως είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος των ομογενειακών μέσων μαζικής ενημέρωσης και εμείς εδώ στο Cosmos FM όλοι ξέρουμε πως τα βλέπουμε όλα τα μέσα, λειτουργούμε με όλα τα μέσα συναγωνιστικά και ποτέ ανταγωνιστικά. Με αυτή την ευκαιρία λοιπόν θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συναδέλφους εδώ από τα ομογενειακά μέσα μαζικής ενημέρωσης που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ιδιαίτερες ευχαριστίες βέβαια στο γραφείο τύπου και στον κύριο Παπακοσταντίνο. Να ευχαριστήσουμε τον Πόλη Κυριάκο, εκ μέρους του Συμβουλίου, την κυρία Ιωάννα Γιαννοπούλου, βέβαια, που δούλεψε σκληρά για τη βραδιά, το εστιατόριο Στίξ που μας προσφέρει τα εδέσματα και το Σκέβερ Πόλη Κόμπανη για τον Νίνο και φυσικά την κυρία Άντρια Στάσου και τον κύριο Μάριο Φραγκούλη. Ευχαριστώ το MGTV. Thank you MGTV for being close to culture here in the States and close to Hellenic culture, to the Hellenes and to artists such as myself who loves Greece with all their hearts and support arts and culture through the work. MGTV USA. Οι δραστηριότητες της ελληνοαμερικανικής κοινότητας με βίντεο και πλήρες ρεπορτάζ. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας mgtvusa.com. Καλύπτουμε καθημερινά τα γεγονότα στην Ομογένεια.